Σας παιδιά, είμαι έτοιμη εδώ και σήμερα θα ανοίξουμε ένα ακόμα blind bag Chromie και είναι πολύ φίλοι μου εδώ. Ξεκινάμε. Να δούμε τι έχει μέσα. Να βγάλω εγώ. Έλα, εδώ σας τι έχει μέσα. Να δούμε. You have Legendary. Περίμενε να δείξουμε. Common Rare Epic Legendary. Και πήραμε το Legendary για να ανοίξουμε το πακέτο για να δούμε τι έχει μέσα. Σίγουρα θα έχει ένα squishy κάτι, επειδή είναι Chromie. Chromie squishy ή κάτι άλλο τώρα εγώ που να ξέρω. Για να δούμε. Κάτι βλέπω εκεί. Wow, κοιτάξτε. Έτσι φαίνεται. Και αυτό ήταν το βίντεο μας για σήμερα. Βάλτε like και εγγραφή αν είσαστε καινούργοι σε αυτό το βίντεο. Κανάλι, συγγνώμη. Και τα λέμε αντίο.